πόλη με διαρκώς εξελισσόμενη ταυτότητα. Αυτό είναι το Βερολίνο και σε αυτό το ταξίδι θα το ανακαλύψουμε. Οι Βερολινέζοι λένε ότι σε κάθε γωνιά του το Βερολίνο μπορεί να θυμίζει τη Γερμανία, αλλά δεν είναι Γερμανία. Είναι ίσως η πιο σύγχρονη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα. Η Alexanderplatz αρχικά ονομαζόταν Πλατεία των Βοδιών. Οι ντόπιοι βέβαια, για συντομία, αποκαλούν την πλατεία αλλά και τη γύρω περιοχή Άλεξ. Στην Alexanderplatz συναντάμε το ψηλότερο κτίριο του Βερολίνου. Από εδώ η θέα είναι πανοραμική και η πλατεία μοιάζει με γήπεδο. Πίσω μου βρίσκεται η πιο παλιά εκκλησία του Βερολίνου. Και αν πας, πάντα συναντάς κάτι από Ελλάδα. Αυτό είναι το κόκκινο δημαρχείο και ταυτόχρονα το σπίτι του Δημάρχου. Οι περισσότεροι νομίζουν ότι υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος που ονομάζεται Κόκκινο Δημαρχείο. Στην πραγματικότητα όμως, το όνομα του Δημαρχείου οφείλεται στο γεγονός ότι η πρόσωψή του είναι κατασκευασμένη από κόκκινα τούβλα. Τόσο απλό. Το Βερολίνο θεωρείται επίπεδη πόλη. Αξίζει να το περπατήσετε για να νιώσετε τον παλμό του. Ο ποταμός Πρέ διασχίζει το Βερολίνο. Πολλά από τα πιο σημαντικά αξιοθέατα βρίσκονται στις όχθες του. Κάνοντας μια μίνι κρουαζιέρα στον ποταμό Σπρέ, θαυμάζουμε όχι μόνο την αρχιτεκτονική, αλλά και την κουλτούρα του σύγχρονου Βερολίνου. Ο Καθεδρικός Ναός του Βερολίνου βρίσκεται στην καρδιά του νησιού των μουσείων. Χτίστηκε κατά τον 18ο αιώνα και είναι ένας τυπικός προτεσταντικός ναός.
Όταν ο καιρός είναι καλός, οι Γερμανοί δεν χάνουν ευκαιρία να κάνουν πικνίκ δίπλα στο ποτάμι. Το κτίριο του Γερμανικού Κοινοβουλίου συγκαταλέγεται στα πιο σημαντικά αξιοθέατα της πόλης, κυρίως χάρη στο γυάλινο θόλο του. Sonst gibt es hier keinen Blumenladen. Dankeschön. Bitte sehr. Schönen Tag noch. Βρισκόμαστε στη πιο τουριστική πλατεία του Βερολίνου. Η Friedrichstraße είναι από τις μεγαλύτερες εμπορικές οδούς στο κεντρικό Βερολίνο. Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είχε υποστεί πολλές καταστροφές, αποκαταστάθηκε όμως πλήρως το 1990. Και μπορεί κανείς να απολαύσει τον καλύτερο καφέ του Βερολίνου. Το 2005 το μνημείο του Ολοκαυτώματος αφιερώθηκε στους Εβραίους που είχαν δολοφονηθεί από τις δυνάμεις του Χίτλερ. Δεν υπάρχει καμία επιγραφή, ούτε αναφέρονται ονόματα ή ημερομηνίες. Στόχος της κατασκευής αυτού του μνημείου ήταν να δημιουργηθεί στον επισκέπτη η αίσθηση του αποπροσανατολισμού. Το μνημείο αποτελείται από 2.711 πλίνθους. Η πύλη του Βραδεμβούργου χτίστηκε στα τέλη του 18ου αιώνα. Εδώ μπορεί να ανακαλύψει κανείς σύμβολα της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας. Στη στέγη διακρίνεται το άγαλμα της θεάς Νίκης.
Το σχέδιό της βασίζεται στα προπήλαια της Ακρόπολης των Αθηνών και πρόκειται για το πρώτο κτίσμα νεοκλασικού ρυθμού που χτίστηκε στο Βερολίνο. Το Reichstag είναι το κτίριο του Γερμανικού Κοινοβουλίου από το 1999. Το κοινοβούλιο είναι το κτίριο που έχει υποστεί τις μεγαλύτερες ζημιές από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και έχει αναγεννηθεί κυριολεκτικά από τις τάχτες του. Είναι ένα οικοδόμημα που συμβολίζει την επάνωδο της Γερμανίας στην ευρωπαϊκή σκηνή. Το Tiergarten βρίσκεται στην περιοχή Mitte, στο κέντρο του Βερολίνου. Πρόκειται για ένα δάσος στην καρδιά της πόλης. Έχει έκταση 2.104 στρέμματα. Πλανόδιοι καλλιτέχνες δίνουν μια πολύ ξεχωριστή νότα στην περιοχή. Σε αυτό το πανεπιστήμιο δίδασκε ο Einstein πριν εγκατασταθεί μόνιμα στην Αμερική. Μέρα στο Βερολίνο και λίγο πριν πάμε για πρωινό πέσαμε πάνω σε ένα μνημείο ενθύμιο της κομμουνιστικής περίοδου. Επιλέγοντας αυτό το παραδοσιακό βερολινέζικο πρωινό, κατάλαβα γιατί θα έπρεπε να έχω παραγγείλει γαλλικό. Αν σας αρέσουν τα πρωτότυπα ενιτρία, μη χάσετε την ευκαιρία να επισκεφτείτε το Aquadome. Για να γεμίσει χρειάζεται 1.000.000 λίτρα νερό. Στο ενιδρίο μπορούμε να θαυμάσουμε πολλά είδη ψαριών, όπως και εντυπωσιακά σαλάχια και υπόκαμπους. Και ξαφνικά, ο Νέμο με την παρέα του εμφανίζεται μπροστά σας.
ύψος του Aquadome είναι 25 μέτρα και λειτουργεί ως ασανσέρ. Ψάχνουμε να βρούμε το νησί των μουσείων. Στη διαδρομή για το νησί συναντήσαμε τον Μάρξ και τον Έγγελς. Το νησί των μουσείων είναι ουσιαστικά ένα συγκρότημα μουσιακών χώρων που περιβάλλεται από νερό. Το νησί των μουσείων έχει χαρακτηριστεί από την UNESCO Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς. Βρίσκεται στον ποταμό Σπρέ, στο κέντρο του Βερολίνου. Το νησί των μουσείων κατασκευάστηκε κατά τη διάρκεια της εξουσίας Πρώσων βασιλέων. Το περίφημο Μουσείο της Περγάμου ολοκληρώθηκε το 1930. Τα σχέδια είναι του Άλφρεντ Μέσελ και του Λούντβιγκ Χόφμαν. Το όνομά του το έχει πάρει από το βωμό της Περγάμου, που βρίσκεται στην κεντρική αίθουσα. Ο βωμός της Περγάμου χαρακτηρίζεται από πολλούς και ως το 8ο θαύμα του κόσμου. Το Μουσείο της Περγάμου ολοκληρώθηκε το 1930 και φιλοξενεί μία από τις πιο διάσημες συλλογές αρχαιοτήτων στην Ευρώπη. Στο Μουσείο της Περγάμου μπορεί κανείς να θαυμάσει εξαιρετικά δείγματα ελληνικής γλυπτικής. Θέλετε κι άλλο Travel Diary? Αν ναι, ακολουθήστε μας στα social media και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Θα βλέπετε πρώτοι τα νέα ταξιδιωτικά μας βίντεο και τις εκπομπές μας. Για 28 ολόκληρα χρόνια, ένα τείχος χώριζε τη Γερμανία στα δύο. Κάποτε αυτό ήταν το τείχος της ντροπής για τους Γερμανούς. Σήμερα όμως έχει μετατραπεί σε μια πολύ ωραία υπαίθρια γκαλερία έργων τέχνης. Υπήρχαν 20 φυλάκια και 302 παρατηρητήρια. Πριν κάποια χρόνια αυτό το πέρασμα θα μου στοίχιζε τη ζωή. Η κατεδάφιση του το 1989 σηματοδότησε μια νέα εποχή. Η Γερμανία επανενώθηκε. Και κάπου εδώ τελειώνει το τείχος που χώριζε τη Γερμανία για 28 ολόκληρα χρόνια.
Αποχαιρετώντας το Βερολίνο, νιώθουμε ότι όχι μόνο κατάφερε να αναγεννηθεί από τις τάχτες του, αλλά έγινε η πιο ζωντανή πρωτεύουσα της Ευρώπης.